Αδόνιδος. Κλήθη μου ευχομένου, πολυόνιμε δαίμον άριστε, αυροκόμη, φιλέριμε, βρίων ώρες υποθυνές, ευουλεύ πολύμορφε, τροφεύ πάντων αρίδηλε, κούρη και κόρε, σι πάσιν θάλλος εέν, άδωνη, σβενήμενος λάμποντε καλές εν κυκλάσιν ώρες. Αυξηθαλής, δίκαιρος, πολυήρατε, δακρυότιμε, αγλαόμορφε, κυναγεσίης χαίρον, βαθιχέτα, ημερώνους, κύπριδος γλυκερών θάλλος, έρνος έρωτος, φερσεφώνης ερασιπλοκά μου λέκτρηση λόχευθής. Όσποτε με νέης υποτάρταρον ιερόεντα, ιδε πάλιν προς όλην πονάγης δέμας οριόκαρπον. Ελθέ μάκαρ, μη στε συμφέρον καρπούς απογέης. Και τώρα η απόδοση. Σε σένα που προσεύχομαι, επάκουσόν με τώρα, που έχεις πολλά ονόματα, άριστε δαίμονά μου, και με Θεό ταυτίζεσαι στη θέση που κατέχεις. Κι είναι τα μαλλιά σου λαμπερά στη μοναξιά σου μέσα, όπου αγαπάς να βρίσκεσαι και να αποτραβιέσαι, για να παράγεις τους καρπούς τους ποθητούς σε όλους, όταν θα έρθει η ώρα τους κι αυτοί να τους γευτούνε. Σύ ευουλέα πολύμορφε, που την ψυχή μας ολωνών μόνο εσύ την τρέφεις και σ' όλους κάνεις φανερό το θείο σχέδιό σου. Οι δύο φύσεις, θηλυκή και αρσενική συνάμα, σε σένα συνδυάζονται και αρμονικά υπάρχουν, αφού σε δαίμονας εσύ, άγγελος χωρίς σώμα. Βλαστάρι πάντα όμορφο, σύ, Άδωνη, για όλους, που από τη μία σβήνεσαι και από την άλλη λάμπεις, όμορφους διαγράφοντας ζωής θανάτου κύκλους. Που βοηθάς την αύξηση και άνθηση της φύσης, αλλά και τάνθος της ψυχής στον ήλιο σου να θάλει. Ο νους της σαν θα φωτιστεί στο θεϊκό το φάος. Και έχεις δύο κέρατα, γιατί έχεις δύο δράσεις, μία στον κόσμο των θεών και μία στον ανθρώπων. Και είσαι αγαπητός πολύ, ο πολυπόθητός μας, κι είναι τα δάκρυα όλων μας τιμή όπου σου πρέπει, τα δάκρυα που χύνουμε για σένα από δέος, μα και απ' ανάγκη κοσμική να καθαρθεί ψυχή μας, τον πόνο σαν βιώνουμε απ' τα δικά μας λάθη. Που έχεις ολόλαμπρη μορφή και πλούσια την κόμη, και τα κυνήγια τα πολλά εσέ ευχαριστούν. Το νου σου επλημμύρισε λαχτάρα να κατέβεις στον κόσμο αυτόν που είμαστε αγάπη να χαρίσεις. Αλλά και θείος έρωτας, της Κύπριδας λουλούδι εσύ γλυκό, και του δικού της έρωτα βλαστάρι. Στις Περσεφόνης της θεάς με την ωραία πλεξούδα τον ηφικό κρεβάτι επιάστηκες, και μένεις άλλοτε εκεί στον Τάρταρο, στο σκοτεινό μαζί της, και άλλοτε πάλι το όμορφο, το εθερικό σου σώμα, το οδηγά στον Όλυμπο, σαν έρθει ο καιρός του, να οριμάσει ο καρπός, εσύ για να τον βρέψεις. Έλα εσύ μακάριε, έλα εδώ στους μίστες, από τη γη μας φέρνοντας τους όριμους καρπούς της.